Αυτή είναι η ψισταριά του χωριού. Είμαστε μέσα στη ψισταριά. Κάποτε εδώ διασκέδαζαν οι χωριανοί. Αυτό ήταν το τζάκι. Εδώ έξω υπήρχε ένα σκέπαστρο και υπήρχαν τραπεζάκια. Οι ηλικιωμένοι χωριανοί μου κάθονται και κουβεντιάζουν το τι θα γίνει αύριο. Πώς θα είναι αύριο τα πράγματα. Σήμερα κανένας από αυτούς δεν είναι στη ζωή. Στην πραγματικότητα πρέπει να ορίσουμε τι σημαίνει μεταλλεχνική εποχή. Μεταλλεχνική εποχή ορίζεται ως η εποχή από την οποία από τη μέγιστη παραγωγική δραστηριότητα από λιγνίτη αρχίζει να ευθύνουσα πορεία με μία αναστρέψιμο πρόπλο. Αυτό λοιπόν συνέβη πολλά χρόνια πριν, το 2009 περίπου, όταν είχαμε τη μέγιστη παραγωγή από λιγνίτη. Ταυτόχρονα δε θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι και το γεγονός ότι η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας έπαψε πλέον να στηρίζεται στο βασικό καύσιμο που μέχρι πρώτη ήταν ο λιγνίτης και έχει πάει σε νέες μορφές ενέργειας, είτε αυτές είναι οι ανανεώσιμες είτε είναι το φυσικό αέριο. Τα τελευταία 50 με 70 χρόνια η Δυτική Μακεδονία βασίστηκε στο λιγνίτη και ο λιγνίτης απέδωσε. Δηλαδή, να μην γελιόμαστε, γενιές ανθρώπων μεγάλωσαν τα παιδιά τους σε καλό οικονομικό επίπεδο εξαιτίας του λιγνίτη. Βασικά ο λιγνίτης είχε αντικαταστήσει οποιοδήποτε άλλο μέσο κοινωνικής εξέλιξης και οικονομικής ευημερίας. Ήταν η βασική στόχη των οικογενειών της Δυτικής Μακεδονίας, τα παιδιά τους να έχουν μια καλή καριέρα και κοινωνική εξέλιξη. Ήταν δηλαδή ο κοινωνικός ανοικιστήρας ο λιγνίτης και όλη η προσθέμενη αξία. Ήταν και ένας μαγνήτης που τραβούσε και ανθρώπους από άλλες περιοχές της χώρας να έρθουν στη Δυτική Μακεδονία. Το 1960 περίπου οι ανάγκες για εξηλεκτρισμό της χώρας και για φθηνή ενέργεια επέβαλαν την εκβιομηχάνηση γύρω από την βιομηχανική δραστηριότητα του λιγνίτη στην περιοχή. Αυτό σημαίνει ότι από το 1960 ως σήμερα, πάνω από 6 δεκαετίες, έχει αναπτυχθεί μια βιομηχανική κουλτούρα στην περιοχή, μια κουλτούρα του λιγνίτη. Μία λίμνη ήταν η λίμνη του Σαρικιών, ξαφιά λίμνη θα πει, την αποξηράνανε και κάνανε τον κάμπο αυτόν. Αυτά μετά καλλιέργησαν παντζάρια το 62-63, δεν υπήρχε ζούγκλα ήταν ο κάμπο. Μετά έγιναν τα εργοστάσια της ΔΕΗ, άρχισαν να δουλεύει ο κόσμος στη ΔΕΗ, τώρα κλείνουν και τα εργοστάσια της ΔΕΗ και η κατάσταση είναι κατά διάολο. Με δύο λόγια θα σας πω ότι μέσα από αυτό το εργοστάσιο καταφέραμε να κάνουμε οικογένειες, να σπουδάσουμε παιδιά, να προσφέρουμε στην τοπική κοινωνία, θεωρώ, τα μέγιστα. Δουλεύουμε από μικρά παιδιά εδώ, μετά από το στρατό. Όλη τη ζωή μας την περάσαμε εδώ, φτιάξαμε οικογένειες, σπουδάσαμε παιδιά, εργαστήκαμε και είναι ένα κομμάτι της ζωής μας, ο αής καρδιάς και η δουλειά μας. Μετά από 33 χρόνια εργασίας στην Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού, έχω δει όλα αυτά τα χρόνια μία μετάβαση και μία μετάλλαξη του αποτυπώματος της περιοχής. Έχω δει να μετεκαθίστανται 7 οικισμοί, όπου περισσότεροι από 8.000 πολίτες αυτής της περιοχής
έχουν αναγκαστεί να αφήσουν τις εστίες τους για να πάνε κάπου αλλού προκειμένου να ηλεκτροδοτηθεί η χώρα. Συμβαίνει το χωριό σήμερα να είναι έρημο. Έχει ερημώσει από το 2014. Έφυγαν μαζικά οι κάτοικοι από το 12 μέχρι το 2014, εισπράττοντας κάποιες αποζημιώσεις στα πλαίσια απαλωτρίωσης του οικισμού που έγινε για την επέκταση των ορυχείων της ΔΕΗ που δραστηριοποιείται στην περιοχή. Είναι πολύ λυπηρό το να βιώνεις αυτή την κατάσταση, να βλέπεις τα μέρη που ήξερες να έχουν αλλάξει, να έχουν γίνει τα σπίτια ερείπια, οτιδήποτε ανάμνηση υπάρχει, όχι μόνο δική μου, αλλά όλων των παιδιών που μεγάλωσαν στον συγκεκριμένο οικισμό, όλων των ανθρώπων που μεγάλωσαν στον συγκεκριμένο οικισμό, θα αποτελεί σε λίγο καιρό παρελθόν και δεν θα υπάρχει, με την έννοια ότι μέρος του οικισμού σήμερα είναι ορυχείο. Πες λίγο μέσα. Ένα βασικό περιβαλλοντικό πρόβλημα που απασχολούσε την κοινωνία την περίοδο 80-90 ήταν αυτό της ποιότητας του αέρα. Βέβαια, η Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού, η ΔΕΗ, πραγματοποιούσε μετρήσεις από το 1980 και στη συνέχεια. Ωστόσο, υπήρχε ενδεχόμενα κάποια επιφύλαξη από πλευράς της τοπικής κοινωνίας σε ό,τι αφορά τις μετρήσεις, από την άποψη ότι ο ρηπαίνων μετράει και πόσο αξιόπιστες είναι οι μετρήσεις κτλ. Ιδρύθηκε λοιπόν το Εργαστήριο Ατμοσφαιρικής Ρύπασης από εκείνη την περίοδο και στη συνέχεια ανέπτυξε μια δραστηριότητα όπου παρακολουθούσε την εξέλιξη της τεχνολογίας σε ό,τι αφορά τον έλεγχο της ποιότητας του αέρα. Όταν λέμε ατμοσφαιρική ρύπαση στην περιοχή, ο κύριος ρήπος που εννοούμε είναι τα αιωρούμενα σωματίδια. Υπάρχουν βέβαια και εκπομπές διοξιδίου του θείου ή οξυδίων του αζότου, αποτέλεσμα της καύσης του λιχνίτη, ωστόσο ο κύριος ρήπος, όπως αποδείχθηκε από τις διαχρονικές μετρήσεις που κάνουμε, είναι αυτός των αιωρουμένων σωματιδίων. Ρούχα δεν μπορώ να μεσολούξω. Άμα φυσάει και αέρα λίγο εδώ, καθαρά άσπρα θα τα βγάλεις και μαύρα θα τα δώσεις. Όταν λέμε αιωρούμενα σωματίδια, για να το πούμε πιο απλά, είναι η σκόνη που αιωρείται στην ατμόσφαιρα, που βγαίνει είτε από τις καμινάδες της ΔΕΗ ως αποτέλεσμα της καύσης του λιχνίτη, είτε σηκώνεται σκόνη καθώς κυκλοφορούν φορτηγά αυτοκίνητα στα ορυχεία, καθώς υπάρχουν μηχανήματα που σκάβουν το λιχνίτη ή τα χώματα ή διακινούνται, εν πάση περιπτώσει, υλικά από μία περιοχή σε μία άλλη όπου και να αποθήθενται. Χωματόδρομοι που τρέχουν φορτηγά και ούτω καθεξής. Όλη αυτή η δραστηριότητα έχει σαν αποτέλεσμα τις εκπομπές τεράστιων ποσοτήτων σκόνης. Η ΔΕΗ είναι δίπλα σου, έχουμε στα 1200 μέτρα
το εργοστάσιο της ΔΕΗ, στα 700 μέτρα την υπερυψηλή τάση και στα 2 χιλιόμετρα έχουν φτάσει τα ορυχεία. Το ορυχείο είναι προβληματικό γιατί λειτουργεί με προβληματικό τρόπο. Δεν λειτουργεί με κλειστούς ταινιόδρομους όπως όλα αυτά τα ορυχεία που είδαμε στο εξωτερικό. Λειτουργεί με φορτηγά. Και τα φορτηγά αυτά είναι ανοιχτά και όσο πλένουν τους δρόμους, τάχα όταν τους πιέζουμε και όσο κάνουμε, η σκόνη είναι απίστευτη. Το καλοκαίρι, κάθε μέρα, κάθε 2-3 ώρες, αν σκουπίσεις απάνω στο τραπεζάκι σου που το έχεις έξω, θα βγάλεις τέφρα. Επιπτώσεις στην υγεία, οι οποίες έχουν διαπιστωθεί εδώ από μελέτες που έχουν γίνει εδώ και μια 30 ετία, το 1985 και μετά ουσιαστικά, σε συνεργασία με την Πανεπιστημιακή Κλινική Θεσσαλονίκης. Μετρήθηκαν οι επιπτώσεις στο αναπνευστικό σύστημα των κατοίκων της περιοχής, ηλικιακά, ανά δεκαετία ηλικίας. Συγκρίθηκαν με κατοίκους άλλων περιοχών που δεν έχουν τέτοια περιβαλλοντικά προβλήματα ρύπανσης του αέρα, όπως είναι οι κάτοικοι των Γρεβενών, της Φλόρινας κτλ. Οι μελέτες εκείνες είχαν δείξει τρομακτικές διαφορές ως προς την συχνότητα των αποφρακτικών πνευμονοπαθειών, χρόνια βροχίτιδα, εμφάνιση άσθματος, οξέων λοιμόξεων, οξεία βροχίτιδα κτλ. Οποιασδήποτε ηλικίας, ακόμα και της παιδικής ηλικίας. Επίσης τρομακτικές ήταν οι διαφορές και ως προς τις επιπτώσεις της ρηνικής αναπνοής, την ρηνίτιδα δηλαδή. Η μητέρα μου, όταν έπαθε καρδιά δασκάλα και αυτή, και ο πατέρας μου είναι δάσκαλος, εδώ στο χωριό και αυτή, όταν την ανοίξαν για να την κάνουν να ανοίξει καρδιά, λέει, μάνας πόσα χρόνια καπνίζει. Έτσι, 40-50 χρόνια, τι καπνίστρια είναι αυτή. Λέμε, η μάνα μου δεν καπνίσε ποτέ. Ο βασικός driver for change για την αναλλαγή του ενεργειακού τοπίου, για αυτόν τον μεγάλο στρατηγικό μετασχηματισμό που κάποιοι έρχονται να το συνδέσουν και να το παρομοιάσουν ίσως και με την βιομηχανική επανάσταση, ο βασικός φορέας αλλαγής είναι η ανάγκη για την κλιματική προστασία. Για πολλές δεκαετίες, τα τελευταία 20 χρόνια από τότε, 30 χρόνια μάλλον, που άρχισε να βαράνε τα καμπανάκια από το Ρίο και το Κιώτο για το λιγνίτη, εδώ οι τοπικοί άρχοντες και η ηγεσία συνολικά είχε τα μάτια κλειστά και τα αυτιά κλειστά, ούτε άκουγε ούτε θέλει να δει. Δηλαδή ήταν ένα ζήτημα το οποίο το παρέκαμπτε. Και όποιος προσπαθούσε, ως μειοψηφία φυσικά, να βάλει μια καινούργια εναλλακτική, αντιμετωπίζονταν περίπου ως προδότες. Κατά την άποψή μου, η περιοχή βιώνει μια βαθιά οικολογική κρίση. Και την λέμε οικολογική γιατί έχει 3 διαστάσεις. Δηλαδή, τα προβλήματα χωρίζονται σε 3 μεγάλες διαστάσεις, σε 3 άξονες, σε 3 τομείς. Πρώτον, είναι μια περιβαλλοντική κρίση. Και περιβαλλοντική γιατί η εξόρυξη του λιγνίτη από την περιοχή σε μια έκταση κοντά στις 200.000 στρέμματα και με ό,τι αυτό συμβαίνει, αφήνει πίσω ένα πολύ μεγάλο περιβαλλοντικό πρόβλημα. Μετά είναι η οικονομική και παραγωγική κρίση, που έχει να κάνει με το ότι η περιοχή είχε πολύ μεγάλο βαθμό εξάρτηση από το λιγνίτη και η υποχώρηση της λιγνητικής δραστηριότητας τώρα και στο μέλλον αφήνει πίσω ένα μεγάλο παραγωγικό κενό το οποίο να καλυφθεί με έναν άλλο τρόπο. Και τρίτον, προφανώς όλο αυτό το πράγμα έχει σοβαρές κοινωνικές συνέπειες, με σημαντικότερο αφενός την αύξηση της ενεργείας, την πολύ μεγάλη αύξηση της ενεργείας, και σε δεύτερο βαθμό και ό,τι αυτό συνεπάγεται, και σε δεύτερο βαθμό η φυγή κυρίως των νέων ανθρώπων. Δηλαδή κανονικά είναι μονοπάτι. Ήταν δρόμος, ασφαλωσρωμένος.
Τώρα βρισκόμαστε στο ορυχείο Νοτιού Πεδίου, είναι το μεγαλύτερο ορυχείο όχι μόνο της χώρας, όχι μόνο των Βαλκανίων, αλλά και όλης της Νοτιού Ευρώπης. Εκτείνεται σε μια επιφάνεια κοντά στα 100 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή γύρω στα 100.000 στρέμματα. Έχει, για να καταλάβετε το μέγεθος του, έχει μια εσωτερική οδοποιία της τάξεως των 350 χιλιόμετρων, με χωματόδρομους, χαλικόδρομους. Αγάπη! Τσέγε! Πάλι! Γίνεται μια ετήσια κατανάλωση εδώ πέρα μέσα μόνο σε αυτό το ορυχείο γύρω στα 3.000 τόνους εκρηκτικών για προχαλάλωση των σκληρών σχηματισμών που υπέρκυνται του λιγνητικού κοιτάσματος. Η περιοχή γενικώς κάλυπτε το 75% της ενεργειακής ζήτησης της χώρας πριν από μια δεκαετία και σε αυτή τη στιγμή που μιλάμε η λιγνητική παραγωγή έχει περιοριστεί δραματικά και καλύπτει κάτω του 30% της ενεργειακής ζήτησης της χώρας. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση 14 χώρες έχουν αποφασίσει την εγκατάλειψη του λιγνίτη από το ενεργειακό τους μείγμα. Στην Αμερική του Τραμπ, παρά το γεγονός ότι ο ίδιος υποστηρίζει υπέρμετρα τον άνθρακα, κλείνουν το ένα μετά το άλλο τα μεγαλύτερα εργοστάσια καύσης άνθρακα για την ηλεκτροπαραγωγή. Αυτή τη συμμόρφωση την αντιλαμβανόμαστε απόλυτα, διότι βγήκαν και καινούργιες τεχνολογίες όπως είναι τα ΑΠΕ, ανανεώσιμες μορφές, τα υδροελεκτρικά, μπήκε και το αέριο κτλ. Και καταλαβαίνουμε ότι ο λιγνίτης θα μειωθεί για να πούνε και άλλες μορφές. Αυτό το αντιλαμβανόμαστε, εγώ το αντιλαμβάνομαι 100%. Ταυτόχρονα όμως αυτό το εργοστάσιο όταν εγώ θα το δω κλειστό, ξέρω πώς θα νιώσω συναισθηματικά γιατί όλη η ζωή μου ήταν εδώ μέσα. Γεια σου. Όνομά σας? Αρχοντής. Αρχοντής, έλα. Ξανακούσατε? Το έχουμε ξανακούσει, αλλά είναι σπάνια.
Κατάγομαι από ένα χωριό της Κοζάνης, Ρήμνιο λέγεται. Από την περιοχή που είμαι εγώ τώρα έχουν ερημώσει περιοχές, έχουν φύγει όλοι για να βρουν εργασίες είτε εξωτερικό είτε στις μεγαλοπόλεις. Και όλα τα χωριά στην περιοχή υπήρχαν παλιά εργοστάσια, δεν υπάρχει τίποτα τώρα, δεν υπάρχει εργασία. Μερικοί ασχολούνται με κτηνοτροφία και λίγοι με τη γεωργία. Τον όρο δίκαιη μετάβαση τον έχετε ακούσει ποτέ? Δεν έχω ακούσει ποτέ τι σημαίνει ο όρος δίκαιη μετάβαση. Οπότε στην ουσία δεν νομίζω να κέρδισε πάρα πολλά η περιοχή. Δεν ήταν άνθρωποι τενεκέδες εδώ, οι οποίοι αποκλειστικά θα ζούσαν από κάτι. Ήτανε τεχνίτες, ήταν άνθρωποι που φεύγαν έξω, φεύγαν Αραβίες, φεύγαν παντού, ήταν εργολάβοι, υπεργολάβοι. Δηλαδή τα χωριά μας ήταν με πολύ δυναμικούς ανθρώπους έξω από τη γεωργία. Θα επιβιώναμε και εμείς όπως όλοι οι υπόλοιποι. Μια περιοχή όπως είναι η Πτολεμαΐδος και της Κοζάνης, με ένα ΑΕΠ από τα μεγαλύτερα της χώρας, εξαιτίας της παραγωγικής δραστηριότητας της ΔΕΗ, έρχεται και όχι απλά αν μπορεί, είναι υποχρεωμένη να μετασχηματίσει την ίδια της την οικονομία. Είναι εύκολο αυτό? Θα σας πω ότι είναι δύσκολο. Εάν μιλάμε για μια κοινωνία η οποία εξέτρεψε τουλάχιστον περίπου 3 γενναίες, μέσα από μια βιομηχανική παραγωγή. Ο τρόπος με τον οποίο θα μεταχειριστεί η πολιτεία αυτή την περιοχή που επί 60 χρόνια τροφοδότησε την Ελλάδα με ηλεκτρική ενέργεια, αλλά μόνο η περιοχή μας επομίστηκε το κόστος αυτού του περιβάλλοντος και των ανθρώπινων ζώων, θα είναι αυτός που θα δώσει ένα μήνυμα στην ελληνική κοινωνία. Εάν πρέπει να έχει εμπιστοσύνη την πολιτεία ή όχι. Τώρα στο σήμερα δεν ξέρω πόσο ο κόσμος σκέφτεται το ότι αυτό κάποια στιγμή μπορεί να κλείσει. Δηλαδή είναι ένα πράγμα που υπάρχει εκεί και λες ότι για πάντα μάλλον θα υπάρχει. Αλλά και αυτό κάποια στιγμή ο λιγνίτης έχει ένα τέλος και το περιβάλλον μας δείχνει το τέλος. Επομένως θα πρέπει να αρχίσουμε να το σκεφτόμαστε πιο σοβαρά και να προβληματιζόμαστε ίσως και οι πολίτες και τα άτομα που ίσως δεν σχετίζονται με όλο αυτό. Γενικώς δεν ήταν κανείς προετοιμασμένος. Σήμερα όμως η κοινωνία αντιλαμβάνει ότι είμαστε μπροστά σε μια αλλαγή. Οι βεβαιότητες του παρελθόντος έχουν καταρρεύσει. Ο κόσμος αντιλαμβάνει ότι αλλάζει κάτι, αντιλαμβάνει ότι πρέπει να αλλάξει κάτι και απαιτεί από όλους μας να καθοδηγήσουμε την κοινωνία σε έναν πιο ομαλό τρόπο. Δεν είναι εύκολο, ούτε είναι, ξέρετε, είναι μια αλλαγή ιστορικών διαστάσεων και απαιτεί να αλλάξει και η νοοτροπία του κόσμου. Εγώ αυτό το οποίο βλέπω, προσπαθώντας να δω λίγο τα αισιόδοξα πράγματα, είναι ότι βλέπω πάρα πολλούς ανθρώπους στην περιοχή εδώ, στα χωριά μας, που είχαν την προσμονή μιας εργασίας στη ΔΕΗ, πλέον να το εγκαταλείπουν αυτό και να προσπαθούν να στρέψουν τις δυνάμεις τους σε άλλες παροχές δραστηριότητες. Πιάνουν στον αέρα. Έχουν εκπαιδευτεί. Έχει κάτι ακόμα. Σήμερα δεν είχα παραπάνω.
Δίκαιη μετάβαση είναι ένας όρος ο οποίος μπορεί αρχικά να ξενίζει, ωστόσο σημαίνει κάτι πολύ απλό και λογικό. Όταν μια περιφέρεια, μια περιοχή εξαρτάται από μία και μόνο οικονομική παραγωγική δραστηριότητα, η οποία νομοτελειακά φτάνει στο τέλος της, πρέπει να δούμε πώς με ένα στρατηγικό πλάνο μπορούμε να αντικαταστήσουμε αυτή την παραγωγική δραστηριότητα, αυτή την οικονομική δραστηριότητα με καινούργιες βιώσιμες δραστηριότητες. Δίκαιη μετάβαση σημαίνει να γίνει δίκαια για τους ανθρώπους. Επαναλαμβάνω. Δίκαια με έναν τρόπο έτσι ώστε να είναι δίκαιο για τις τωρινές αλλά και για τις μελλοντικές γενιές. Άρα θεωρώ ότι θα πρέπει να γίνουν όλες εκείνες οι επενδύσεις οι οποίες θα δημορφώσουν ένα υγιές πλαίσιο οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης των ανθρώπων σήμερα και στο μέλλον. Η χώρα μας ξεκίνησε περίπου το 2015, όταν το δίκτυο ενεργειακών δήμων, δηλαδή των δήμων που υπάρχει εξόρυξη λιγνίτη, άρχισαν να σκέφτονται, να προβληματίζονται, να οργανώνονται γύρω από την απολιγνητοποίηση. Εμείς ως βέβαια ΕΦΕΛΑΣ από την πρώτη στιγμή βρεθήκαμε μαζί τους, βρεθήκαμε στο πλευρό τους. Υποστηρίξαμε το δίκαιο αίτημά τους για τη μετάβαση σε μια εποχή χωρίς λιγνίτη. Ο χώρος στον οποίο περπατάμε τώρα κάποτε ήταν κομμάτι του οικισμού. Περίπου το 1/3 του οικισμού είναι αυτό που δεν υπάρχει σήμερα. Έχει γίνει ορυχείο δηλαδή. Επίσης, στο βάθος, αν θα προσέξουμε, εκεί που βλέπουμε τα πεύκα, θα δούμε τα κημητήρια του οικισμού. Διακρίνονται τα μνημεία και βλέπουμε ότι γύρω-γύρω υπάρχει ορυχείο. Επίσης, λίγο πιο πάνω ήταν το Δημοτικό Σχολείο του Οικισμού και αυτό σήμερα είναι μέρος του ορυχείου. Είναι σε δραστηριότητα αυτή τη στιγμή το ορυχείο παρά τις καιρικές συνθήκες. 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Είμαστε στην φάση της μετάβασης. Ακόμα δεν είναι δίκη. Αν το είπα έτσι, μάλλον το είπα λάθος. Αλλά το ζητούμενο είναι να κατανοήσουμε και εδώ στην περιοχή μας πού ακριβώς βρισκόμαστε. Έτσι. Δεν είμαστε ένα αποκομμένο κομμάτι του πλανήτη που μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Είμαστε μέρος της παγκόσμιας πραγματικότητας και μια παγκόσμια πραγματικότητα που μας επηρεάζει. Δεν την επηρεάζουμε εμείς, δεν διαμορφώνουμε εμείς. Υφιστάμεθα τις συνέπειες. Δηλαδή, δεν μπορούσαμε ποτέ να πιστέψουμε, μάλλον κάποιοι δεν μπορούσαν να κατανοήσουν ότι η κλιματική αλλαγή θα αλλάξει δραματικά τη ζωή μας. Και θα την αλλάξει και ακόμα παραπάνω. Αυτό δεν μπορεί να το αποφύγει κανείς. Δεν μπορεί να κλείσει τα μάτια σου και να πει ότι δεν υπάρχει. Το κύριο επιχείρημα των οπαδών του λιγνίτη είναι ότι είναι φθηνότερη η λιγνητική κιλοβατόρα, πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Τα δεδομένα σήμερα για το λιγνίτη φαίνονται να αλλάζουν. Δημιουργούνται νέες προκλήσεις στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από το λιγνίτη. Ένα θέμα είναι η αύξηση του κόστους για την αγορά δικαιωμάτων διοξιδίου του άνθρακα, όπου μέχρι πρότινος, αρχές του 2018, η τιμή των δικαιωμάτων ήταν στα 5 ευρώ ανά τόνο διοξιδίου του άνθρακα. Σήμερα έχουμε ξεπεράσει τα 25 ευρώ ανά τόνο και τείνουμε να φτάσουμε στα 30 ευρώ ανά τόνο. Αυτό σημαίνει ένα επιπλέον κόστος σημαντικό στην παραγωγή ενέργειας από λιγνίτη.
Υπάρχει λοιπόν η λύση των ΑΠΕ, η οποία μπορεί να συνδυαστεί και με τις νέες τεχνολογίες αποθήκευσης ηλεκτρικής ενέργειας. Η αποθήκευση ενέργειας είναι πλέον μια ανταγωνιστική τεχνολογία με περιορισμένο κόστος και με αρκετά μεγάλη αξιοπιστία. Σήμερα τα στοιχεία έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ σε στο παρελθόν και νομίζω ότι σίγουρα η χρήση αποθήκευσης ενέργειας σε συνδυασμό με ανανεώσιμες πηγές είναι οικονομικά, τεχνολογικά ισοδύναμη με τις υφιστάμενες λύσεις, ενώ πλεονεκτεί σαφώς σε θέματα περιβαλλοντικής συμπεριφοράς. Οι ανανεώσιμες πηγές ξεκίνησαν σαν ένα παιδικό παιχνίδι, ειδικά στην περιοχή. Τα πρώτα χρόνια θεωρούσαν ότι είναι ένα αστείο που ασχολούνται κάποιοι περίεργοι και εναλλακτικοί τύποι. Σιγά σιγά βλέπει κανείς ότι δεν είναι έτσι το πράγμα. Αρχίζει να παίρνει τη θέση του, άρα και η περιοχή, επαναλαμβάνω, που είναι ευαίσθητη στα θέματα της ενέργειας, γιατί η ενέργεια περνάει μέσα από τη ζωή μας εδώ, αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι αυτό το παιχνίδι δεν ήταν ήρθε για λίγο και φεύγει. Φαίνεται ότι εδώ θα στηριχθεί η παραγωγή ενέργεια, η ενέργεια γενικά, στα χρόνια, στις δεκαετίες που έρχονται. Με λένε Νίκο Χαλβατζή και πριν από 5 χρόνια ήρθα στην Κοζάνη για να ασχοληθώ με τη γεωργία. Ξεκίνησα από αρωματικά, από λεβάντα και τσάι και μετά ασχολήθηκα με καρποφόρα και κηπευτικά. Είχες σχέση πριν με την φύση και με την καλλιέργεια? Με τη φύση είχα, από παιδικά βιώματα, με την καλλιέργεια όχι. Εκτός από ένα μποστάνι που είχε ο παππούς μου και τον έβλεπα κάποτε. Και πώς ξεκίνησες? Ξεκίνησα από λάθος, ψάχνοντας να δω τι θα μπορούσε να αποβεί κερδοφόρο στην περιοχή. Είδα ένα φυτό το οποίο μου έμοιασε με λεβάντα και από μια μικρή σχετική έρευνα είδα ότι τότε είχε αρχίσει και ξεκινούσε αυτή η συγκεκριμένη καλλιέργεια. Τελικά το φυτό αυτό που είχα δει δεν ήταν λεβάντα, αλλά εντάξει. Βρισκόμαστε στον Άγιο Δημήτριο Κοζάνης, στον πρώην Δήμο Ελισσπόντου. Είμαστε 1,5 χιλιόμετρα από τις Καμινάδες και είμαστε σε μια κτηνοτροφική μονάδα, οικογενειακή, τη δικιά μου, της μητέρας μου και του πατέρα μου. Η απασχόλησή μας με τα ζώα ήταν από μικρή περίοδο, όταν ήμασταν ήδη 4-5 χρονών, οικογενειακά, στο σπίτι, παραδοσιακά. Έχει καμιά 15 χρόνια που ασχολούμαστε έτσι δυναμικά με σύγχρονες μονάδες, που εξελιχθήκαμε και προχωρήσαμε παραπάνω. Τα τελευταία χρόνια είμαι κι εγώ προβατοτρόφος. Ζω μόνιμα στην Κοζάνη και μαζί με άλλους 4 παραγωγούς της περιοχής έχουμε δημιουργήσει μια ομάδα παραγωγών, την Proud Farm. Η Proud Farm είναι μια φιλόδοξη προσπάθεια με στόχο να αναδείξουμε βιώσιμα μοντέλα οικογενειακής προβατοτροφίας. Γιατί πιστεύουμε ότι οι οικογενειακές εκμεταλλεύσεις είναι αυτές οι οποίες θα δώσουν όθηση ξανά στην οικονομία της περιφέρειας και της περιοχής Κοζάνης. Ο περιαστικός λαχανόκηπος ουσιαστικά είναι μια σύμπραξη ανθρώπων. Είναι μια κοινή πορεία περίπου 13 με 14 άτομα. Έχουμε βρεθεί, έχουμε φτιάξει έναν κοινό κήπο ουσιαστικά και με αλληλεπίδραση καλλιεργούμε, μαθαίνουμε
και προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με τη γη όσο ο καθένας ξέρει και μοιράζοντας τη γνώση που ο καθένας μπορεί να κατέχει. Στον περαιστικό λαχανόκηπο καλλιεργούμε κυρίως τα βασικά λαχανικά που χρειάζεται μια οικογένεια, ένα σπιτικό, ένας άνθρωπος. Καλλιεργούμε με όρους περμακουλτούρας και φυσικής καλλιέργειας, χωρίς λιπάσματα και φυτοφάρμακα, φυσική καλλιέργεια. Προσπαθούμε να δούμε αν μπορεί να υπάρξει αυτάρκεια μέσα σε ένα μικρό κομμάτι σε μια πόλη, ώστε ένας άνθρωπος μιας πόλης μπορεί να καλλιεργήσει, μπορεί να έχει αυτάρκεια στο σπιτικό του από τροφή και καλή ποιοτική τροφή. Λέγομαι Μπόσκος Χρήστος, είναι ο ποιός, είναι ο παραγωγός. Ασχολούμαι με το κρασί από το 1999 και έχετε έρθει στο Ινωπείο Βεγορίτης, που είναι στον Άγιο Παντελεήμονα, στην ονομαστή pop ζώνη του Αμυντέου. Κύρια παραγωγή μας εδώ είναι το ξινόμαυρο και τα τελευταία χρόνια, επειδή μπήκανε καινούργιες ποικιλίες και ελληνικές και ξενικές, μεγαλώσαμε τον όγκο μας σε λευκά κρασιά κυρίως. Η περιοχή αυτή ενδείκνυται για τη λεβάντα, τα αρωματικά φυτά, το τσάι. Ναι, το συγκεκριμένο κλίμα του υψηπέδιου εδώ ενδείκνυται, γιατί έχει μεγάλες διαφορές θερμοκρασίας. Τα χώματα πάνω κάτω ευνοούν την καλλιέργεια αυτή. Πόσο δύσκολο είναι να καλλιεργήσεις λεβάντα? Δεν είναι δύσκολο. Απλά δεν υπήρχε η τεχνογνωσία. Επειδή υπάρχει αυτή η φουρνιά που ξεκίνησα και εγώ μαζί της να καλλιεργεί, προσπαθούσαμε να δούμε κάθε φορά που παρουσιαζόταν κάποιο πρόβλημα, ποια είναι η αντιμετώπιση του και γενικά και η τεχνογνωσία και τα μηχανήματα σιγά σιγά αποκτούνται, ενώ θα έπρεπε να τα είχαμε από την αρχή. Αυτή είναι η μόνη δυσκολία. Είναι εύκολο να ασχοληθεί κάποιος με την κτηνοτροφία, αλλά πρέπει να έχει κεφάλαιο. Γιατί για να χτίσεις μία μονάδα, για να κάνεις 200 πρόβατα, 250, για να ζήσεις πολύ καλά με η οικογένειά σου, χρειάζεται ένα κεφάλαιο γύρω στα 200 με 300 χιλιάρικα. Και αν έχεις 200-300 χιλιάρικα πρόβατα, θα κάνεις. Πά να κάνεις κάτι άλλο. Να έχεις μια καφετέρια. Είσαι έξω κάπου ξεκούραστος. Αλλά για κάποιους που θα το τολμήσει και θα κάνει την κτηνοτροφία, νομίζω ότι θα βγάλει ένα πολύ καλό εισόδημα. Είμαι απόφυτος της εφαρμοσμένης πληροφορικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας με μεταπτυχιακό στα υφή συστήματα. Λόγω του επαγγέλματος του πατέρα μου, που είναι κτηνίατρος, αμέσως μετά τις σπουδές μου στράφηκα προς το χώρο αυτό, στοχεύοντας να εισάγω νέες τεχνολογίες για τη διαχείριση του ζωικού κεφαλαίου. Συνεχίζουμε κάνοντας τα επόμενα βήματα στη συνεργασία και με τον Στάθη και με άλλα παιδιά εδώ της περιοχής του Αγίου Δημητρίου, προκειμένου να αναδείξουμε την προβατοτροφία και περισσότερο την οικογενειακή προβατοτροφία ως μία ασφαλή επιλογή για τους νέους που θέλουν να έχουν που θέλουν να εξασφαλίσουν μάλλον ένα οικογενειακό εισόδημα και παράλληλα μία ποιότητα ζωής. Εγώ μέχρι να ξεκινήσει ο λαχανόκηπος δεν είχα καμία σχέση και καμία επαφή ούτε με τη γη, ούτε με την καλλιέργειά της. Και είχα να μάθω πολλά σε σχέση με αυτό. Εγώ είναι η δουλειά μου αυτή. Είμαι αγρότης, καλλιεργώ αρωματικά φυτά, τσάι του βουνού με την ακρίβεια και είμαι λησοκόμος. Έχω μελίσια εδώ στην περιοχή και ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι της καλλιέργειας και της γης. Εδώ είναι πιο μαλακός ο χειμώνας. Οι λίμνες δημιουργούν ένα ρεύμα, οπότε έχουμε μεγαλύτερο στάδιο για να οριμάσουν και τα σταφύλια καλύτερα σε σχέση με τις άλλες πιο βόρειες περιοχές. Και βέβαια και τα εδάφη που είναι φτωχά και κρύβουν από κάτω και το κάρβουνο. Και πώς έμαθες εσύ να καλλιεργείς λεβάντα? Χάνοντας χρόνο και χρήμα. Σε τι δηλαδή, χρήμα σε τι? Σε αστοχίες φυτέματος, σε ασθένειες, σε λάθος χειρισμούς εμπορικούς. Αυτά τα οποία κάθε χρονιά προσπαθώ να τα ξεπεράσω. Υπάρχει μια φουρνιά καινούριων ανθρώπων που εμπλέκονται με τη δραστηριότητα, οι οποίοι έχουν διαφορετική φιλοσοφία. Ίσως δείχνουν μεγαλύτερο σεβασμό στη γη
Και ίσως αυτή τους η μη κάψα, το να αποδώσει αυτό που κάνουν ή να τους φέρει τόσα κέρδη, δεν τους οδηγεί στο να βιάζουν, ας πούμε, το χώμα ώστε να τους δώσει λεφτά. Αυτό παρατηρώ. Για την περιοχή, εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν ούτως ή άλλως τομείς ανάπτυξης που καν δεν έχουν χρησιμοποιηθεί, ας πούμε, όπως ο τουρισμός, που υπάρχουν περιοχές που θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν πάρα πολύ. Οπότε αυτό ίσως να ήταν, ας πούμε, μια δικλείδα ασφαλείας. Ναι, νομίζω ότι είμαι αισιόδοξη. Φύση θέση. Αλλά πρέπει να δούμε και το μετά. Και στο μετά νομίζω είναι ένα μεγάλο κομμάτι ο τουρισμός στην περιοχή και ο πρωτογενής τομέας. Ο τουρισμός όχι έτσι όπως το φανταζόμαστε, θάλασσα και τέτοιο, όπως ξέρει όλη η Ελλάδα, αλλά ο τουρισμός με γαστρονομία, με φιλοξενία, έτσι ώστε να νομίζει ο άλλος ότι ήρθε στο χωριό, στη γιαγιά του, κατά κάποιο τρόπο, ή στο σπίτι το πατρικό, που αυτό έτσι δένει τους ανθρώπους. Και έχει πράγματι εδώ ξενώνες που έχουν πελάτες που έρχονται κάθε Πάσχα, ας πούμε, έρχονται και κάνουν εδώ. Κλείνουν 5-6 δωμάτια, παρέες και κάνουν το Πάσχα τους εδώ επειδή πέρασαν καλά. Είμαστε στη μέση της μικρής Πρέσπας, σε μια πλωτή γέφυρα που ενώνει το μικρό λόφο της Κρίνας με το νησί του Αγίου Αχιλλείου, σε υψόμετρο 850 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Είμαστε στην καρδιά, στον πυρήνα του Εθνικού Πάρκου Πρεσπών. Ο δρόμος που έχει τραβήξει Πρέσπα τα τελευταία χρόνια, δηλαδή κάποιες επιλογές που βασίζονται στην προστασία της φύσης, στην ανάπτυξη του τουρισμού, στην ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα, στην αξιοποίηση της διασυνοριακότητας, είναι πράγματα που κατά τη δικιά μου την αντίληψη τουλάχιστον δείχνουν το δρόμο για την υπόλοιπη Δυτική Μακεδονία να αντιμετωπίσει τα μειονεκτήματά της, να αξιοποιήσει τα πλεονεκτήματά της και να καταφέρει να σταθεί σε ένα καλό επίπεδο ευημερίας για τους κατοίκους της στον 21ο αιώνα. Έναν αιώνα μέσα στον οποίο είτε στην αρχή του είτε στη μέση του θα βρεθεί χωρίς το λιγνίτη που της έδωσε την ευημερία στον 20ο αιώνα. Το άλλο πολύ σημαντικό είναι η τουριστική ανάπτυξη. Η Δυτική Μακεδονία είναι η πιο υποανάπτυκτη τουριστικά περιοχή της χώρας. Αυτό συμβαίνει κυρίως γιατί η επιλογή της Ελλάδας, η φυσική επιλογή της Ελλάδας είναι να αξιοποιήσει τον τουρισμό ήλιος και θάλασσα. Δεν είναι ο μόνος τουρισμός που είναι αναπτυγμένος στην Ευρώπη. Όσοι Κεντροευρωπαίοι, όσοι Γερμανοί, ας πούμε, τουρίστες, περίπου 20 εκατομμύρια νομίζω το χρόνο πηγαίνουν διακοπές στη θάλασσα, αλλά τόσα πηγαίνουν στο βουνό. Σαν και εμάς που πια διακοπή σημαίνει να πας στη θάλασσα. Στο βουνό πηγαίνουν μόνο σώματα προσκόπων. Η Δυτική Μακεδονία προσφέρεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Ιδίως η Πρέσπα, αλλά όχι μόνο η Πρέσπα. Εγώ θέλω να είμαι αισιόδοξος, γιατί ζω εδώ, γιατί δραστηριοποιούμε εδώ. Πρέπει να σκαλίσουμε μέσα μας τις παλιές δεξιότητες. Υπάρχει ένα καινούργιο πανεπιστήμιο που τώρα στείνεται, με τις ενώνει δυνάμεις που υπήρχαν χρόνια πολλά στην περιοχή και προσπαθεί να βρει το βηματισμό του. Νομίζω ότι είναι ένας σοβαρός παράγοντας ανάπτυξης. Ακόμη και αυτή η συζήτηση που γίνεται για νέους τρόπους παραγωγής, νομίζω ότι πρέπει να μας βρει πάλι στην πρώτη γραμμή. Θα πρέπει να συνεχίσει η περιοχή να θεωρείται καρδιά της ενέργειας, μπορεί να το κάνει και δεν είναι ένας ευσεβής πόθος που το λέει ένας κάτοικος της περιοχής. Ο ήλιος υπάρχει σε όλη τη χώρα. Όμως εδώ υπάρχουν και τα τεχνικά μέσα να μεταφερθεί η ενέργεια που παράγεται από τις ανανεώσιμες πηγές και να διοχετευτεί με τον ίδιο τρόπο σε όλη τη χώρα.
Μας λένε λοιπόν ότι στο θέμα των προτάσεων είμαστε γενικά θεωρητικοί ή αποφεύγουμε να έχουμε συγκεκριμένες θέσεις. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Η περιοχή μπορεί να αναλάβει να υποστηρίξει με υποδομές και με κίνητρα βιομηχανίες και βιοτεχνίες οι οποίες ασχολούνται με πράσινο ενεργειακό εξοπλισμό. Δηλαδή να κατασκευάζει ανεμογεννήτρες, υπάρχουν και μια σειρά άλλες πατέντες, μερικές από τις οποίες έχουν προταθεί και από στελέχη της ΔΕΗ. Εδώ θα μπορούσαν να δημιουργηθούν, ας πούμε, πάνω από 1.500 θέσεις εργασίας. Η δίκαιη μετάβαση είναι μια διαδικασία η οποία είναι απολύτως βιώσιμη και εφικτή. Εμείς στον οδικό χάρτη του 2016 καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι αν οι επενδύσεις της τάξης των 2,5 δισεκατομμύριων ευρώ κατευθυνθούν σε 12 εναλλακτικές οικονομικές δραστηριότητες και στον πρωτογενή τομέα και στο δευτερογενή και στο τριτογενή τομέα, τότε αυτές μπορούν να αποδώσουν πολλές θέσεις εργασίας, συγκεκριμένα στο ισχυρό σενάριο πάνω από 12.000 νέες θέσεις εργασίας. Είναι σίγουρα μια τεράστια έκταση, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι και το εντυπωσιακό. Ίσως και το θετικό από μία άποψη, γιατί πουθενά ίσως αλλού δεν υπάρχει μία τόσο μεγάλη έκταση, η οποία κιόλας στην προκειμένη φάση ανήκει σε έναν ιδιοκτήτη. Έτσι. Επομένως μπορεί να αντιμετωπιστεί συνολικά. Το τοπίο 7 είναι μια ομάδα αρχιτεκτόνων και αρχιτεκτόνων τοπίου. Η αρχιτεκτονική τοπίου είναι ένα διεπιστημονικό, θα λέγαμε, αντικείμενο που ουσιαστικά διαχειρίζεται το χώρο και τη σχέση του με τη φύση. Ένας διαγωνισμός που προκηρύχθηκε το 2015 από τη ΔΕΗ αφορούσε σε μια έκταση γύρω στα 1.800-1.900 μάλλον κοντά στρέμματα μιας περιοχής στην οποία γινόταν εξόρυξη λιγνίτη. Η περιοχή αυτή είναι αποκατεστημένη αυτή τη στιγμή, συνορεύει με 2 οικισμούς σε πολύ κοντινή απόσταση. Στόχος του διαγωνισμού δεν είναι να επαναφέρουμε τα εδάφη στην προϋπάρχουσα κατάσταση πριν από την εξορυκτική δραστηριότητα, αλλά να αποτελέσει αυτό το μεταλλιγνητικό τοπίο τη βάση για ένα πιο σταθερό μέλλον που μπορεί να αλλάξει το τοπίο και τις χρήσεις γης. Υπάρχει γενικότερα η πρόθεση και από τη δική μας πλευρά και σε συνδυασμό με τη ΔΕΗ στο επόμενο στάδιο να γίνουν πολλές συζητήσεις, παρουσιάσεις και διαβουλεύσεις ώστε να μπει μέσα και η τοπική κοινωνία και να το αγκαλιάσει σαν έργο και να διατυπώσει και δικές της ενδεχομένως, να το εμπλουτίσει ενδεχομένως και με δικές της επιθυμίες, γιατί απευθύνεται στους ανθρώπους. Όλα αυτά γίνονται για να έχουν ένα κοινωνικό αντίκτυπο. Ναι, το συγκεκριμένο τοπίο έχει ιδιαίτερο χαρακτήρα μνήμης και κατασκευής. Πρόκειται για τεχνητό τοπίο εκτός ανθρώπινης κλίμακας, το οποίο προσφέρει δυνατότητες με την πάυση της χρήσης για τη δημιουργία καινοτόμων πάρκων αειφορίας και βιωσιμότητας με παράλληλη διαχείριση της μνήμης του τόπου και εμπλουτισμού της φύσης και της οικολογίας.
Η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία προχώρησε στη σύσταση Εθνικού Ταμείου για τη Δίκαιη Μετάβαση. Μέχρι στιγμής δεν το έχει κάνει καμιά άλλη χώρα. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο συζητάνε ακόμα τη σύσταση ενός Ευρωπαϊκού Ταμείου για τη Δίκαιη Μετάβαση, μετά από πρόταση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ωστόσο, όμως, στην Ελλάδα είμαστε οι πρώτοι που το κάναμε εμείς. Παρά το γεγονός ότι ο προπολογισμός προς το παρόν είναι πολύ μικρός, μόνο της τάξης περίπου των 30 εκατομμυρίων ευρώ για τις λιγνητικές περιοχές της χώρας μας. Ωστόσο, είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα, γιατί προωθούνται έργα, θα χρηματοδοτηθούν projects, τα οποία αφενός δεν αφορούν τη χρήση λιγνίτη, καμία χρήση λιγνίτη, ούτε εναλλακτική, και μιλάμε για προγράμματα, μιλάμε για δράσεις, οι οποίες στοχεύουν στην ουσία της δίκαιης μετάβασης. Θα υπάρχει μέλλον. Δεν είναι ότι μετά τη ΔΕΗ έχουμε πεθάνει. Αν δούμε και σε όλη την Ελλάδα, αν η περιοχή μας κρεμάστηκε στη ΔΕΗ, η υπόλοιπη Ελλάδα γιατί φεύγουν έξω. Άρα λοιπόν τα σύγχρονα προβλήματα θα τα αντιμετωπίσουμε με σύγχρονο τρόπο. Δηλαδή δεν χρειάζεται απαγοήτευση, νομίζω. Αισιοδοξία. Αισιόδοξος. Αν είμαι. Δεν ξέρω, δυσκολεύομαι. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι όμως για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Αλλιώς θα πρέπει να τα παρατήσουμε και να φύγουμε από αυτόν τον τόπο. Κάτι που δεν θα θέλαμε να το κάνουμε. Πρέπει να αισιοδοξήσουμε, πρέπει να γίνουμε πιο ενεργοί και πρέπει να το παλέψουμε για να έρθει αυτή η δίκαια μετάβαση και να επιβιώσουμε σε αυτόν τον τόπο μετά τη ΔΕΗ εποχή. Ωραία. Το οικονομικό κεφάλαιο είναι ένα πράγμα. Το ανθρώπινο κεφάλαιο είναι ακόμα και πολύ περισσότερο πιο σημαντικό αυτό, έτσι ώστε να διαμορφωθεί και να γίνει κοινό κτήμα ένα σχέδιο για την δίκαιη μετάβαση στη μεταλλεκτική εποχή. Θα εξαρτηθεί το μέλλον της περιοχής από το τι αποφάσεις θα ληφθούν τώρα. Οπότε μπορεί και σε 5 δεκαετίες να είναι τελείως ερημωμένα τα μέρη εδώ γύρω. Θέλω να είμαι πιο αισιόδοξος και θέλω να πιστεύω ότι θα επικρατήσει μια ωριμότητα, μια ψυχραιμία και θα... Εντάξει, η περιοχή έχει μια παράδοση εκατοντάδων χρόνων. Δεν νομίζω ότι αυτή η παράδοση αυτή η εξέλιξη ιστορική της περιοχής θα διακοπεί. Απλά δεν μπορούμε να προβλέψουμε ποια θα είναι.